Ο βουλευτής Εύρου της Νέας Δημοκρατίας Αναστάσιος Δημοσχάκης ζητά την οριστική λύση στο στεγαστικό πρόβλημα του αστυνομικού τμήματος και του τμήματος ασφάλειας Δημοτήχου με βαρέως τύπου ΠΡΟΚΑΤ, κτίριο και fast track διαδικασίες, με ερώτηση που κατέθεσε στη Βουλή προς το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Το όραμα για την ανέγερση του νέου αστυνομικού μεγάρου στην πόλη των Γάστρων παραμένει ζωντανό, τόνισε ο βουλευτής Εύρου. Βεβαίως έχει όμως μια περιπετειώδη διαδρομή. Αλλά όμως επιμένω γιατί είναι προς το συμφέρον του τόπου, είναι προς το συμφέρον των κατοίκων της πόλης. Διότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, αν αποκτήσει η πόλη του Δημοτήχου το αστυνομικό μέγαρο, εκεί όπου έχει οριστεί εδώ και 15 σχεδόν χρόνια, εκεί που παραχωρήθηκε το οικόπεδο από τον τοπικό δήμο, πιστεύω ότι θα αλλάξει μορφή το κέντρο και η καρδιά της πόλης. Διότι αμέσως η εκεί, το Αναγία Ελευθερώτρια, η Χρυσή Εκκλησία, ο απεριορίστο αρχιτεκτονικού και εκκλησιαστικού κάλους, Ιερός Ναός, θα αποκτήσει αύριο χώρο. Διότι αυτή τη στιγμή είναι εγκλωβισμένος ο Ιερός Ναός στις εκεί υπάρχουσες κτηριακές υποδομές. Το κτίριο στο οποίο στεγάζονται σήμερα οι αστυνομικές υπηρεσίες του Δημοτήχου έχει συμπληρώσει τον κύκλο του, καθώς είναι ακατάλληλο λόγω σοβαρών θωρών, σημείωσε ο βουλευτής Εύρου της Νέας Δημοκρατίας. Αν υιοθετηθεί η πρότασή μας από την πολιτική και την φυσική ηγεσία της ελληνικής αστυνομίας στην Κατεχάκη, αμέσως θα αποκτήσουμε το μέσα από τις διαδικασίες τις γνωστές, θα αποκτήσουμε το αστυνομικό μέγαρο στην πόλη του Δημοτήχου. Ταυτόχρονα αυτό το οποίο σήμερα έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του και έχει υποστεί σημαντικές ζημίες και έχει πληγωθεί, αυτό θα κατεδαφιστεί προκειμένου η πόλη του Δημοτήχου να αποκτήσει και μία δεύτερη πλατεία πέραν αυτής που έχει. Πιστεύω ότι το όραμα είναι ζωντανό. Εγώ ανέδειξα την αναγκαιότητα του αστυνομικού μεγάρου. Λύσεις υπάρχουν. Ήδη οι διαδικασίες μέσα από fast track, όπως παράδειγμα για τα βαρέως τύπου κτίρια, τα οποία προχωρά το σώμα της ελληνικής αστυνομίας, Είναι σημαντικά βήματα. Τρεις περιοχές του Εύρου έχουν ήδη καινούργια αστυνομικά μέγαρα, όπως το Σουφλί, οι Φέρες και ολοκληρώνεται και της Ορεστιάδας, καθώς όπως σημειώνει είναι ένα μείζον ζήτημα. Ήδη στο νομό μας έχουμε τρία αστυνομικά μέγαρα, ένα στο Σουφλί, το δεύτερο στις Φέρες και το τρίτο ολοκληρώνεται στην πόλη της Ορεστιάδος. Ήδη έχουμε την πρώτη προσθήκη και αναμένεται η δεύτερη. Άρα λοιπόν, πιστεύω σε αυτό το οποίο έχω προτείνει.